και ομοουσίο και ζώπιο και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όλοι μαζί. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω, ως εκλείπει καπνός εκλειπέτωσαν, ως θήκεται κυρός από προσώπου πυρός. Χριστός ανέπευτη εκ νεκρών, θανάτου θάνατον πατήσας και έδειξε την μνήμαση ζωή χαρίσας. ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δικαίοι εφρανθήτωσαν Christis risen from the dead, trembling dead.
bestow it life to those in the tombs. Αυτή η μέρα είναι επίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και ευχαριστούμεν αυτή. Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας, και νήσε της μνήμασης ζωή χαρίσαμε. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να εκφράσω σε όλους εμάς τις καλύτερες ευχές μου προσωπικά του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Νέας Ιερσέης Κυρίου Ευαγγέλου, του αγαπητού γέροντος και πνευματικού συμβούλου της κοινότητάς μας πατρός Δημητρίου Κατερλή, και εμένα προσωπικά, των ιεροψαλτών, των συνεργατών, των βοηθών, όλων ημών, των παιδιών του Ιερού, της Νεοκόρου, των ανθρώπων που εργάστηκαν, στόλισαν επιτάφια, εικόνες, έβαψαν αυγά, έκαναν ό,τι μπόρεσαν ο καθένας για να εορτάσουμε αυτή τη μεγάλη λαμπρή της Εκκλησίας μας, τη μεγάλη εορτή της Εκκλησίας μας. Να ευχηθώ στις οικογένειές σας να έχετε αγάπη, να έχετε ειρήνη, να έχετε ομόνοια, να έχετε δηλαδή τον Χριστό. Έλληνες, Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη! Δόξα τη τριημέρο αυτού εγέρση. Προσκυνούμε αυτού την τριήμερον έγερση. Θέλω επίσης να σας πω ότι χαίρομαι ιδιαιτέρως φέτος, γιατί βλέπω πολύ ακόμη περισσότερο κόσμο από πέρυσι και μου δίνει εμένα και των συνεργατών μου μεγάλη χαρά. Η Θεία Λειτουργία τελειώνει στις 1:30. Ελάτε μαζί να πάρουμε τον Χριστό στη ζωή μας, στην ψυχή μας και στο σώμα μας. Χριστός Ανέστη! Χριστός Ανέστη!